Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Η Κοπελοπόννησος είναι μια εκπομπή για την οικολογία, την πράσινη οικονομία και την κοινωνική αλληλεγγύη. Σήμερα είμαι ιδιαίτερα συγκινημένος γιατί θα σας παρουσιάσω έναν άνθρωπο που έχει προσφέρει στην κοινωνία μας. Είναι ο κύριος Γιαννόπουλος, Κώστας Γιαννόπουλος. Καλώς ήρθατε κύριε Γιαννόπουλε. Yes. Ο κύριος Γιαννόπουλος είναι ο ιδρυτής, ο δημιουργός του Χαμόγελου του Παιδιού. Μόλις προηγουμένως με διόρθωσε όμως, λέγοντάς μου ότι δεν είναι ο ιδρυτής του Χαμόγελου του Παιδιού, αλλά είναι ο εκτελεστής της επιθυμίας του γιού του. Ακριβώς. Θα ήθελα λοιπόν κύριε Γιαννόπουλε, ξεκινώντας, να μου πείτε την ιστορία που έχετε πει πολλές φορές βέβαια. Δεν κουράζομαι ποτέ. Πώς σκεφτήκατε, πώς αποφασίσατε? Προφανώς κάνατε άλλα πράγματα στη ζωή σας. Κάθε στιγμή είπατε θα κάνω αυτό. Πώς συνέβη? Ήταν μια επιθυμία ενός παιδιού, ενός 10χρονου παιδιού, του γιού μου, του Ανδρέα, ο οποίος στα 10 του χρόνια αρρώστησε βαριά από όγκο στο κεφάλι. Προσπαθήσαμε να το σώσουμε, πήγαμε Αγγλία, Αμερική, δεν είχε ελπίδες. Προς το τέλος της πορείας αυτής, τις 11 μήνες που ταλαιπωρήθηκε, ήταν δική του επιθυμία, μέσα από άλλα πράγματα που θέλει να κάνει, απλά ενός 10χρονου παιδιού, επειδή έβλεπε δίπλα του παιδιά να υποφέρουν στα δρόμους, στα φανάρια, δεξιά και αριστερά, αποφάσισε με τη δική του επιθυμία, με το δικό του ημερολόγιο, όπως το έγραψε, να δημιουργήσει το Χαμόγελο του Παιδιού. Αυτός ονόμασε το Χαμόγελο του Παιδιού σαν τίτλο. Αυτός έγραψε την επιθυμία του. Η επιθυμία του αυτή εκτελέστηκε. Το 9 Νοεμβρίου του 1995 την έγραψε. Αρχές Δεκεμβρίου ο Παπαδάκης, ο δημοσιογράφος, σκέφτηκε και έκανε μια εκπομπή για την επιθυμία του Ανδρέα και το σύλλογο που ήθελε να δημιουργήσει τότε. 22 Δεκεμβρίου του 1995 έφυγε και έπρεπε να γίνει πραγματικότητα η επιθυμία του. Και όποιος μπορεί να καταλάβει, ελπίζω να το καταλάβει τι σημαίνει, να εκτελέσει την επιθυμία ενός παιδιού, του παιδιού σου. Έτσι λοιπόν ξεκινήσαμε χωρίς ιδιαίτερες γνώσεις, χρησιμοποίησα τις εταιρείες μου τις υποδομές, τους γνωστούς, τους ανθρώπους που θέλησαν να είναι κοντά μας και έτσι το ένα έφερε το άλλο. Η καθημερινότητα απέδειξε τα προβλήματα είναι πολύ περισσότερα από αυτά που εγώ είχα φανταστεί ποτέ πριν από τα 15 χρόνια που ζούσα σε μια άλλη ζωή που νομίζαμε ότι ξέρουμε τα προβλήματα. Εγώ προέρχομαι από το χώρο της πληροφορικής επιχειρηματικά, με 2 εταιρείες, μια από τον πατέρα μου και μια μόνος μου. Αυτά όλα πακεταρίστηκαν και έργο πλέον ζωής έγινε το Χαμόγελο του Παιδιού. Θα ήθελα να σας ρωτήσω βέβαια ότι αυτό δεν είναι έργο ζωής που η δικιά σας. Αλλά πώς ένας άνθρωπος ξεκινάει από το μηδέν για κάτι τέτοιο? Δηλαδή δεν υπήρχε, στην Ελλάδα δεν υπήρχε καν κάτι παρόμοιο. Πώς προχώρησε αυτό, πώς έφτασε να γίνει αυτό το σημαντικό? Είναι ένα θαύμα η όλη προσπάθεια, γιατί πραγματικά μιλάμε για μια κινητοποίηση πολλών δυνάμεων. Ξέρετε, στην Ελλάδα υπάρχουν πολλές δυνάμεις κρυφές. Κρυφές γιατί φοβούνται να βγουν προς τα έξω και να πούνε ότι έχουμε ευαισθησίες. Η ευαισθησία σήμερα είναι κάτι περίεργο, γιατί το κάνει αυτός, κάποιο σκοπό έχει. Λοιπόν, αυτές τις δυνάμεις αξιοποιήσαμε ουσιαστικά. Και ουσιαστικά τι κάναμε, συντονίσαμε ανθρώπους και υπηρεσίες που δόξα τω Θεώ υπάρχουν άπειρες σε αυτή τη χώρα. Λοιπόν, λέμε για οικολογική συνείδηση, όπως μιλάει η εκπομπή σας, μιλάμε για αγάπη για το περιβάλλον, και βλέπεις για αγάπη για τα ζώα, για αγάπη για τα παιδιά, για τον άνθρωπο. Βλέπεις μερικούς που υπερβάλλουν και κάνουν κάτι κραυγές άναυδες και κάνουν κακό αυτοί που υποτίθεται ότι υπερασπίζονται το περιβάλλον ή τους ανθρώπους ή τα ζώα, είναι αυτοί που τους κάνουν κακό τελικά. Και βλέπεις κάποιους άλλους που είναι κρυμμένοι μάλλον μέσα σε κάποιο κουτούκι δικό τους και δεν βγαίνουν γιατί φοβούνται να τους κατηγορήσουν. Ή δεν κάνουν περισσότερη δουλειά ή δεν κάνουν περισσότερα πράγματα γιατί φοβούνται να τους πούνε ότι είναι κάποιοι που θέλουν να εκμεταλλευτούν κάποια κατάσταση. Έτσι λοιπόν έχει καταφέρει αυτή τη στιγμή κάποιοι, δεν ξέρω ποιοι έχουν καταφέρει να περάσουν ένα μήνυμα ότι όποιος κάνει καλά πράγματα έχει κάποιο σκοπό. Λοιπόν, έτσι λοιπόν, εμείς διαλέξαμε τον δρόμο τον πιο δύσκολο που τελικά αποδείχθηκε πιο καλύτερος. Είναι ότι παντού υπάρχουν οι καλοί. Και στον ιατρικό κόσμο και στους αγγελικούς λειτουργούς και στην αστυνομία και στους γιατρούς παντού. Άρα λοιπόν αυτούς βρήκαμε λύση. Όταν είχαμε ένα πρόβλημα θα πάμε τον εισαγγελέα, θα βρίσκαμε τον καλό εισαγγελέα που περάσει εδώ από την Κόνηθο. Πολλοί εισαγγελείς, αρκετοί εισαγγελείς με ευαισθησίες, κάποιοι άλλοι αδιάφοροι, κάποιοι άλλοι παντελώς αδιάφοροι. Εμείς λοιπόν διαλέγαμε αυτούς που βρίσκαμε λύσεις. Το ίδιο γινόταν και με την αστυνομία. Έχουν περάσει από εδώ αξιόλογοι και αξιωματικοί, οι οποίοι όχι μόνο μας βοηθούσαν σε θέματα
που αφορούν την αρχαία Κόνισσα, το σπίτι μας και οποιοδήποτε άλλο μέσο κράτος, αλλά βοηθούσαν και στήριζαν και θέματα που αφορούν τα παιδιά μας. Θέματα σαν σύμβουλοι. Άρα λοιπόν, μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία βρήκαμε το χαμόγελο του παιδιού μέσα στις υπηρεσίες. Σε άτομα όμως. Γιατί δυστυχώς οι υπηρεσίες δεν έχουν το συντονισμό και την λειτουργία που πρέπει σαν θεσμοί. Το ένα έφερε το άλλο λοιπόν και έτσι δημιουργήθηκαν υποδομές και δίνουμε λύσεις σε προβλήματα. Αποφεύγοντας να χρησιμοποιούμε ή να έχουμε την φιλανθρωπία σαν σκοπό, γιατί η φιλανθρωπία έτσι όπως έχει γίνει πλέον είναι κάτι που είναι ευχολόγιο, να δώσουμε σε κάποιο φτωχό, σε κάποιο παιδάκι κάτι κλπ. Καλό είναι αυτό, αλλά εάν δεν το κάνουμε σωστά, το μόνο που θα κάνουμε είναι να δημιουργήσουμε ένα νύκτο και να δημιουργήσουμε μια καταδίκη για ένα παιδί να του βάλει μια ταμπέλα. Ενώ αν του δώσεις τη λύση και εργαστεί και ζήσει και προχωρήσει και σπουδάσει, του δίνεις κάτι καλύτερο, του δίνεις τη ζωή ολόκληρη. Θα μιλήσουμε, κυρίες και κύριοι, για τον ρόλο για τη βοήθεια που παίρνει το χαμόγελο του Δίου από εισαγγελείς, από αστυνομία, όπως ανέφερε ο κ. Γιαννόπουλος. Θέλω όμως πριν να σας ρωτήσω, κύριε Γιαννόπουλο, στα τελευταία αυτά 15 χρόνια που δραστηριοποιείστε, ποιους θα χαρακτηρίζατε σημαντικούς σταθμούς στην πορεία του χαμόγελου του παιδιού? Σημαντικούς σταθμούς ήταν όταν ξεκινήσαμε, όταν ψάχναμε να βρούμε τρόπους για να στηρίξουμε παιδιά, πρακτικούς και πραγματικούς τρόπους. Έτσι λοιπόν στηρίζαμε κάποιες οικογένειες, τα παιδιά τους. Που θέλαμε να διατηρήσουμε τα παιδιά, κοντά τα παιδιά να είναι καλά τα παιδιά με τις οικογένειες. Γιατί το να έρθει όπως κάποιος και να μην έχει δώσει τα παράσταση ένα παιδί, δεν είναι λύση αυτή για να αφήσει όπως κάποτε γινόταν στον πόλεμο, ότι άφηναν τα παιδιά τους γιατί δεν είχαν να τα ζήσουν. Τώρα πρέπει τα παιδιά να ζουν την οικογένειά τους. Στην αρχή μας. Κάποια στιγμή λοιπόν παρουσιάστηκε μια περίπτωση ενός παιδιού, μιας κοπέλας, 16 χρονών, η οποία ήταν σε άσχημη κατάσταση, τότε είχε εξαφανιστεί, ήταν από την εκπομπή της κυρίας Νικολούλη, μας την παραπέμψανε και διαπιστώσαμε ότι ήταν ένα παιδί που δεν είχε που στον ήλιο μοίρα γιατί από την οικογένειά της τη βασάνιζαν και θα πήγαινε για παραβατική δραστηριότητα σίγουρα. Οι εθελοντές τότε την καλύψαμε, τη στηρίξαμε, κάναμε το πάρτι που πρώτη φορά για τα γενέθλιά του δεν είχε ξανακάνει ποτέ πάρτι γενεθλίων. Τη δώσαμε τα απλά πράγματα καθημερινά. Ξέρετε, μια θαλπορή ζεστασιά. Και στη συνέχεια, επειδή δεν είχαμε τότε εμείς το πρώτο μας σπίτι, στη συνέχεια πήγε σε κάποιο ίδρυμα. Κρατούσαμε επαφή, κάνα εβδομάδα, και κάποια στιγμή λοιπόν που δεν την είδαμε για 7 ημέρες, μαθαίνουμε ότι έφυγε από το χώρο. Η Ιωάννα λοιπόν έφυγε από το χώρο εκεί και μάθαμε το ακατάλληλο και απαράδεκτο ίδρυμα, έβαλε δίπλα στο παιδί αυτό μια ναρκωμανή. Μια ναρκωμανή η οποία και εκείνη θύμα είναι, αλλά δεν βάζει δίπλα ένα παιδί σε ένα παιδί που είναι έτοιμο να πέσει στην παραβατικότητα, ένα άλλο παιδί που έχει μπει στην παραβατικότητα ήδη, γιατί πρέπει να πάρει τη δόση του κλπ. Οπότε την πήρε και εξαφανίστηκε. Έτσι λοιπόν καταλάβαμε το ότι δεν είχαμε ένα σπίτι, ένα χώρο να στεγάσουμε το παιδί αυτό και να του δώσουμε μια θαλπορία. Γιατί το να το στεγάσει ένα παιδί μόνο δεν είναι αρκετό από ό,τι φάνηκε, πρέπει να δώσει κάτι παραπάνω από θέλει. Έτσι λοιπόν δημιουργήσαμε το πρώτο μας σπίτι στα Πατήσια. Ζητήσαμε το Δήμο Αθηναίων τότε, μας παραχώρησε το πρώτο σπίτι, ξεκινήσαμε και το ένα παιδί έφερε το άλλο, 3 παιδιά μετά η εισαγγελέας απέτυχε να έρθει σε εμάς γιατί ήξερε ότι θα περάσουν καλά. Ένα μικρούλι ήταν καταλημμένο στο νοσοκομείο που σήμερα είναι ολόκληρη κοπέλα που την έλεγαν ότι έχει πρόβλημα επικοινωνίας και λοιπά. Και τελικά τα παιδιά μας, τα παιδιά εθελοντές, κατάφεραν και επικοινωνήσαν. Έτσι λοιπόν αυτοί οι σταθμοί ήταν που μας οδήγησαν στο τι θέλουν πραγματικά τα παιδιά. Είδαμε λοιπόν ότι τα σπίτια, όπως τα ονομάζουμε, και δεν τα ονομάζουμε κάπως αλλιώς, είναι η λύση που μπορούμε να δώσουμε σε ένα παιδί που δεν έχει αυτό που είναι το αυτονόητο, που είναι η οικογένειά του, η ταλπορή, η ζεστασιά, το καθημερινό, η καθημερινότητα μάλλον που ζει κάθε παιδί. Έτσι δημιουργήθηκαν και άλλες υποδομές, όπως τα θέματα υγείας, γνωρίζοντας από τα προβλήματα που υπάρχουν με τα νοσοκομεία. Θα πω αυτά αναλυτικά ένα-ένα. Παρατηρώ τώρα, ακούγοντάς σας, κύριε Γιαννόπουλο, ότι αυτό που ουσιαστικά προσφέρεται είναι κάτι το οποίο ο ιδιωτικός τομέας δεν ενδιαφέρει να το κάνει, γιατί δεν έχει κέρδος, και ο κρατικός τομέας που έχει χρήματα δεν μπορεί να το κάνει. Δεν θέλει. Δεν θέλει, λέτε εσείς. Η πρόνοια διαφορετικά τα 15 χρόνια που μιλάμε, για να μην μπερδέψουμε τα χρώματα και τους καιρούς, τα χρώματα εννοώ τα κόμματα, δεν υπάρχει θέμα κόμματος, ούτε θέμα κυβέρνησης. Είναι θέμα ότι η πρόνοια ποτέ στην πρόνοια δεν δόθηκε ποτέ ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Δεν δόθηκε ιδιαίτερο ενδιαφέρον για να λειτουργούν κάποιοι θεσμοί. Και όλοι εμείς να είμαστε συμπληρωματικοί.